είπα. Αλήθεια ήταν δηλαδή όλες αυτές τις χαζομάρες και κάνεις και πέτρες σε όλο τον κόσμο. Πρόσεξε πως μιλάς στη μάνα σου. Σημαίνει κατέβησε. Καλά δεν συμβάσεις σου την κατάσταση της. Παιδί μου, δεν ξέρω τι σου είπα αυτή η ξαδέρφη της, αλλά εγώ το σωστό είπα, ότι θα έκανε κάθε μάνα στη θέση μου. Και είναι το σωστό ρε μάνα, πες μου και να καταλάβω. Παιδί μου, η κοπέλα έχει πρόβλημα, το καταλαβαίνω, το δέχομαι. Αλλά εσύ είσαι νέα σου ακόμα. Μπορεί να ξαναφτιάξει τη ζωή σου. Η ζωή μου είναι με κρυξίνα, καταλάβετε επιτέλους. Το καταλαβαίνω, αλλά μαζί της δεν θα αποκτήσεις ποτέ δικό σου παιδί. Καλά δεν τρέπεσαι. Σε παρακαλώ, γιατί κόλλησες με Πρώτα την τι να λες όλα αυτά τα πράγματα. Εσένα δηλαδή έπαιρνας να πεις ο μπαμπάς που δεν μπορείς να κάνεις. Δεν ήταν το ίδιο. Εγώ δεν ήξερα. Το κάτω-κάτω σου γέννησα. Δεν σε γέννησα. Με γέννης και με έχεις πίσω από τότε. Και δεν φτάνει αυτό που πας να μου καταστρέψεις και το γάμο μου τώρα. Με πληγώνει που μου μιλάει έτσι ο γιος μου. Η στιγμή όμως που γεννήθηκε ήταν η ωραιότερη στιγμή της ζωής μου. Δεν έχω ξανανιώσει ποτέ έτσι. Δεν μ' αξίζει ο Θεός με άλλα παιδιά. Το καλό σου θέλουμε. Δεν το καταλαβαίνεις Γιάννη τώρα, αλλά όταν το μετανιώσεις ήταν πολύ αργά, αγόρι μου. Η ζωή μου είναι με τη χρυσή να χωνέψτε το επιτέλους. Όχι, δεν το δέχομαι αυτό. Οφείλω να σου δείξω ποιο είναι το σωστό και ας μη σ' αρέσει. Γι' αυτό είναι οι γονείς. Μα αν έχεις ξεφύγει το καταλαβαίνεις. Πρόσεχε πως μιλάς. Τόση ώρα κάνω υπομονή, επιτέλους δούλωσε του. Γονείς σου είμαστε. Δεν τους γονείς να τους βράσω. Λοιπόν, μακριά από τη χρυσινά, μακριά από τις δυο μας. Μου έχετε φάει τη ζωή. Γεια. Παιδί μου, έλα εδώ. Πού πας? Έχω φάει τρελή γραφήση τόσα χρόνια. Ούτε και να δουλέψω στο μαγαζί ήταν δικιά μου επιλογή. Ο πατέρας μου με ζόρισε επειδή δεν πέρασα στις πανελλαδικές. Όσο για το γάμο μου με τη Χρυσίνα, με ζόρισαν πάρα πολύ μέχρι να το δεχτούν. Από τότε είναι συνέχεια μες στα πόδια μου. Εντάξει, μπορώ να το καταλάβω γιατί ήμουν μοναχοπέδι. Να πραγματοποιήσει τις απειλές του απέναντι στους γονείς του και να μην επιστρέψει στο κατάστημα λευκών ειδών. Έτσι έρχεται σε επαφή με έναν από τους ανταγωνιστές του πατέρα του που του προσφέρει μια πολύ καλή θέση εργασίας. Τέλος πάντων, εγώ βασικά να σου πω είναι να πάω διαθέσιμος. Οκ, τέλεια, τέλεια. Να είσαι καλά, σε ευχαριστώ. Τα λέμε αύριο. Άντε, γεια. Εντάξει. Ναι, δεν άκουσες τώρα μια χαρά. Τι πώς είναι, πολύ εντάξει. Και από λεφτά. Πολύ καλύτερα από το βασικό που μου έδινε ο πατέρας μου. Μπράβο, μωρό μου, μπράβο. Είμαι πολύ χαρούμενη για σένα. Ο Νίκος είχε πλακωθεί πολλές φορές με τον πατέρα μου. Εμένα όμως θα πήγαινε πάντα μια χαρά. Μου είχε προτείνει πολλές φορές να πάω να δουλέψω μαζί του. Εγώ βασικά το είχα πάρει σε μπλάκα, δηλαδή το εννοούσε. Λέω ότι είχα πολύ καλές ιδέες και ότι πήγαινε